Γεια σας παιδιά, σήμερα έχουμε άλλο ένα βίντεο 99 in the forest και πάμε να παίξουμε. Ωραία, μπήκαμε αυτόν εδώ, όχι, έχει 5 μέρες, βγαίνουμε. Πρέπει να μπούμε με έναν καλό. Να δούμε, 80 μέρες καλά μου κάνουνε. Να δούμε, είναι καλός. Περιμένουμε τώρα να μπούμε. Στο τέλος του βίντεο, αν σας αρέσει, κάντε like και subscribe. Ωραία, μπήκαμε με αυτούς εδώ. Ωραία, τώρα θα μαζέψουμε ξύλα. Όχι για τη φωτιά βεβαίως, οι άλλοι πάντα για τη φωτιά. Εμείς για να πάρουμε κρεβάτι. Παιδιά, το πιο σημαντικό είναι το κρεβάτι. Γιατί σας δίνει και bonus μέρες. Οπότε θα ζήσετε παραπάνω. Αυτό το βάζουμε πριν τη φωτιά. Άντε να βάλουμε και κάτι στη φωτιά. Βάζουμε αυτό για τη φωτιά. Βάλαμε και ένα ξύλο υγεία. Ωραία, καλά κανείς δεν ανάβει τη φωτιά. Ωραία, πατάμε το sprint. Θα κόψω γρήγορα ξύλα για να φτιάξουμε και χάρτη. Να πάμε να βρούμε κατευθείαν chest. Και σε αυτό το βίντεο θα επιζήσω αρκετά για να σώσουμε το παιδί. Παιδιά, στο προηγούμενο βίντεο, όσοι το έχετε δει, άντεξα 4 μέρες. Ναι, ίσα επειδή είχα και ένα κρεβάτι. Με σκότωσε ένας λύκος, αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω λύκος. Ωραία, έχουμε αρκετά ξύλα για να φτιάξουμε χάρτη. Ωραία. Θέλω να το στήσω κάπου, ώστε να βάλουμε μετά και υπόλοιπα σαν φράγμα. Για να μην έρχονται οι στρατιώτες. Ωραία. Το στις ανάποδα. Nice. Πάμε να βρούμε chest. Όχι εκεί που πάει ο άλλος, δεν θέλουμε. Πάμε προς τα εδώ. Ωραία, ένας λύκος, δεν θέλουμε. Να δούμε, να ανοίξουμε, να δούμε. Οκ. Έχει βίδες και με αυτές παίρνεις πράγματα και με τις βίδες αλλά και με τα ξύλα. Πάει η βίδα. Να την πάρουμε όμως τη βιδούλα μας. Οκ. Δεν βλέπω κάτι εδώ πέρα. Ο λύκος. Θα σώσω το παιδί όταν πάρω όπλο. Γιατί έχω δει ένα tutorial πώς να σκοτώνεις τους λύκους για το πρώτο παιδί. Εδώ έχει σφαίρες, τις παίρνουμε. Πάμε στη φωτιά γιατί... μου πέσαν. Πάμε να αφήσουμε τα πράγματα και ξαναβγαίνουμε. Να ξέρετε, την πρώτη νύχτα το τέρας δεν κάνει απολύτως τίποτα. Απλά το πολύ να κάτσει έξω από τη φωτιά δεν θα κάνει τίποτα. Οπότε βγαίνετε και να πάρετε πράγματα, γιατί από τη δεύτερη νύχτα τότε μπορεί να σας σκοτώσει. Εδώ νομίζω έχει φακό. Σε έναν πύργο τέλος πάντων έχει φακό. Πάμε να τον πάρουμε. Νάτος, take. Γιατί όλο κουτουλάω ρε παιδιά. Να. Κι άλλο. Τέλεια. Store, πηδάμε.